Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Μίλτος Βογιατζής. Καλώς ήρθατε και ευχαριστούμε για την επίσκεψη στην παρουσίαση μας, δείχνοντας ενδιαφέρον για το Victory 100, κάνοντας τα χρήματα και τους φίλους σας ένα βήμα μπροστά στην επιτυχία. Το Victory 100 προσφέρει ελευθερία. Είναι ο ηγέτης στην ψηφιακή χρήση κοινωνικού marketing. Προσφέρει μοναδική ευκαιρία σε εκείνους που επιθυμούν να χτίσουν επιχειρήσεις στο δισεκατομμύριο δολαρίων βιομηχανία. Χρησιμοποιώντας το αυτοποιημένο σύστημα Victory 100, η δύναμη του ψηφιακού social media marketing σε πολλαπλές πλατφόρμες. Παρακολουθείτε το εμπορικό σας σήμα μέσα από ένα ενιαίο ταμπλό. Είναι εύκολο για εμένα να σας βοηθήσω internationally όπου και να βρίσκεστε για την πραγματοποίηση και προώθηση της επιχειρήσεώς σας. Το Victory 100 είναι το τελειότερο και αποδοτικότερο από όλα τα social media που κυκλοφόρησαν και κυκλοφορούν στην παγκόσμια αγορά. Μέλη αξιοποίησης της δύναμης του απεριορίστου πλούτου μέσω σχεδίου αποζημιώσεως 100% και όλα τα χρήματά σας πίσω με μία μόνον πρόθεση. Το Victory 100 ανοίγει την επιτυχία σας από σήμερα και σας προσφέρει τα δύο παρακάτω προγράμματα. Οι κύριοι που βλέπετε στο ταμπλό είναι ο Kevin Harding και Keith Harding, οι άνθρωποι οι οποίοι με τις γνώσεις και την πείρα 26 ετών μετά τη μεγάλη επιτυχία της Sporton International παρουσίασαν και έβγαλαν το Victory 100. Το Victory 100 προσφέρει μοναδική ευκαιρία σε εκείνους που επιθυμούν να χτίσουν επιχειρήσεις στο δισεκατομμύριο δολαρίων βιομηχανία στον κόσμο. Το Victory 100 με έδρα την Αμερική ανήκει στο Διεθνές Direct Selling Association. Αρχικώς θα σας παρουσιάσουμε τα προγράμματα που το Victory 100 αυτή τη στιγμή προσφέρει. V-Social. Μόλις γίνετε μέλος θα έχετε το δικό σας δικτυακό τόπο όπου μπορείτε να κατευθύνετε τις προοπτικές σας για να πάρετε περισσότερες πληροφορίες. Οι προοπτικές σας στη συνέχεια θα ενταχθούν επίσης στο Victory 100 από την ιστοσελίδα σας. Επίσης υπάρχει η ιστοσελίδα Back Office που μπορείτε να παρακολουθείτε την κίνηση από τις προμήθειες που καταβάλλονται και τα μέλη που έχουν ενταχθεί από κάτω σας. Είναι το Social Media Platform Kit που θα σας βοηθήσει να μιλήσετε και να προσελκύσετε κλειστούς φίλους και επισκέπτες για να δημιουργήσετε αρχηγούς, διαφημίζετε την επιχείρησή σας και τα προϊόντα σας. Δημιουργείτε πολλαπλές σελίδες για τα προϊόντα σας. Lead Capture System οδηγεί στη σύλληψη ενδιαφέροντα μέλη για περισσότερες πληροφορίες για τα προϊόντα σου. Autoresponder είναι μία σειρά από email σας προγραμματισμένα για να στείλετε πληροφορίες στα ενδιαφερόμενα μέλη. Email Communication System σας επιτρέπει να επικοινωνείτε και να στέλνετε emails απευθείαν από την ιστοσελίδα σας. Training Videos που σας εκπαιδεύει βήμα-βήμα πώς να χρησιμοποιείτε τις παραπάνω εφαρμογές. V-Success, εβδομαδιαία διάρκεια εκπαίδευσης ήχου, συνέντευξης με κορυφαία εισοδήματα στο Victory 100, εκπαιδεύει θέματα πωλήσεων, κατάρτισης ηγεσίας για επιτυχία κοινωνικής μαζικής ενημέρωσης και προσωπική ανάπτυξη. Αυτά τα δύο πακέτα η αξία τους είναι πολύ μεγαλύτερη των 125 δολαρίων. Από σήμερα ήρθε η σειρά σας για την προώθηση και επιτυχία σας. Με το Victory 100, the sky is the limit.
Administration Support 19,95 cent του δολαρίου είναι για την διαχείριση και υποστήριξη να διατηρεί την ιστοσελίδα για ανάπτυξη μελλοντικών προγραμμάτων. Το σύνολο των 144,95 δολάρια το μήνα θα σας δείξουμε τον τρόπο να το αποφύγετε στην επόμενη σελίδα. Γράψτε ένα άτομο και το προϊόν σας είναι δωρεάν. Επιτρέψτε μου να σας δείξω πώς μπορείτε να ανακτήσετε μηνιαία αμοιβή 125 δολαρίων σας πίσω. Μόλις γράψετε ένα άτομο κάτω από εσάς, κερδίζετε 100% της προμήθειας του προϊόντος που αγόρασε. Τώρα μας μένει να καλύψουμε το κόστος, το τέλος διαχείρισης των 19,95 δολαρίων. Τώρα το προϊόντο σας πληρώνεται και το μηνιαίο κόστος των 125 δολαρίων καλύπτεται για πάντα. Επιτρέψτε μου να σας δείξω πώς μπορούμε να κάνουμε χρήματα από το Victory 100. Εδώ θέλουμε να σας δείξουμε το σχέδιο αμοιβής. Είναι δύο κύκλοι, ο πράσινος κύκλος αντιπροσωπεύει προμήθεια που καταβάλλεται σε εσάς, ονομάζεται Payleg, και ο κόκκινος κύκλος είναι το Pass-Up Leg που θα σας εξηγήσω τώρα. Το πρώτο πρόσωπο που γράφεται κάτω από εσάς θα κερδίσετε 125 δολάρια προμήθεια. Το δεύτερο πρόσωπο που γράφεται κάτω από εσάς θα πληρωθεί το άτομο από επάνω σας, όχι εσείς. Το τρίτο άτομο έρχεται ξανά σε εσάς που γράφετε. Όταν έχετε γράψει 3 άτομα κάτω από εσάς, η μηνιαία συνδρομή σας καταβάλλεται στο ακέραιο για πάντα. Επιτρέψτε μου να σας εξηγήσω. Με τα δύο πράσινα Paylegs αμοιβή, 125 δολάρια ίσον 250 δολάρια προμήθεια, μείον τη μηνιαία συνδρομή των 144,95 δολάρια, μας προσφέρει κέρδος 105 δολάρια κάθε μήνα. Το τέταρτο άτομο είναι και πάλι πέρασμα στο επάνω πόδι. Όταν το πρώτο πρόσωπο που γράφεται γράφει κάποιον άλλον από κάτω του, η προμήθεια των 125 δολαρίων πηγαίνει σε αυτόν. Το δεύτερο πρόσωπο που γράφει η προμήθεια προσπερνά και έρχεται σε σένα. Το τρίτο πρόσωπο που γράφει η προμήθεια έρχεται σε αυτόν. Το τέταρτο πρόσωπο που γράφει πηγαίνει σε σένα. Και έτσι συνεχίζεται έως το άπειρο, για πάντα. Με τη δομή του συστήματος προμηθειών, το πρώτο, τρίτο, πέμπτο, έβδομο και ένατο γράφεται σε εσάς. Το δεύτερο, τέταρτο, έκτο, όγδοο, δέκατο πρόσωπο που γράφεται, προμήθεια πηγαίνει σε αυτόν από επάνω σας. Από εδώ και στο εξής θα κερδίσει τα επόμενα 4 άτομα που γράφεται η προμήθεια 11, 12, 13, 14 πηγαίνει σε εσάς. Το πέμπτο άτομο προμήθεια πηγαίνει στο άτομο από επάνω σου. Με άλλα λόγια, από τον αριθμό 10 θα περάσει η προμήθεια με κάθε πέμπτο, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 και ούτω καθεξής θα κερδίζει ο από πάνω σου με πολύ ταχύτητο ρυθμό, για πάντα, for infinity. Θα ήθελα τώρα να μου απαντήσετε πόσα χρήματα χρειάζεται να κερδίζετε κάθε μήνα ώστε να είστε οικονομικά ανεξάρτητοι. Πόσους ανθρώπους ξέρετε που χρειάζονται περισσότερα χρήματα? Εδώ είναι ένα παράδειγμα για τα πόσα χρήματα μπορεί κανείς να κερδίσει σε ένα μήνα. Πρώτη εβδομάδα μπορείτε να γράψετε 4 άτομα
και έτσι να έχετε 2 πράσινα πόδια αμοιβής το μήνα, τα οποία πληρώνει κάθε ένα 125 ίσον $250. Τη δεύτερη εβδομάδα τα 2 πράσινα πόδια γράφει ο κάθε ένας 4 άτομα. Τώρα έχεις 4 πράσινα πόδια αμοιβής και σας πληρώνουν $500 το μήνα. Τρίτη εβδομάδα τα 4 πράσινα πόδια ο κάθε ένας γράφει 4 άτομα. Έχετε 8 πόδια και σας πληρώνει $1000 ανά μήνα. Τέταρτη εβδομάδα 8 πράσινα πόδια γράφουν 4 άτομα κάτω τους και τώρα έχετε 16 πράσινα πόδια αμοιβής. Σας πληρώνει $2.000 ανά μήνα. Σε 4 εβδομάδες, αν προσθέσουμε όλα τα κέρδη 4 εβδομάδων, θα έχετε κερδίσει 3.750 τον μήνα. Ποια άλλη επιχείρηση θα σας προσφέρει αυτά τα κέρδη με αρχικό κεφάλαιο $145 τα οποία πήρατε πίσω την πρώτη εγγραφή? Μονάχα το Victory 100. Φαινόμενο. Τα χρήματα που κερδίσατε τον πρώτο μήνα είναι $3.750 μείον τα $145 μηνιαία συνδρομή, σύνολο 3.605 καθαρό κέρδος για τον πρώτο μήνα, επαναλαμβανόμενα κάθε μήνα. Πρώτο μήνα $3.605. Δεύτερο μήνα, εάν γράφετε άλλα 4 άτομα και επαναλάβετε τι κάνετε τον πρώτο μήνα, θα κερδίσετε επιπλέον $3.750. Δεύτερο μήνα, σύνολο $7.550. Τρίτο μήνα, εάν συνεχιστούν με την ίδια επιτυχία, το ποσό γίνεται $11.105. Τέταρτο μήνα, $14.855 για πάντα infinity. Τα χρήματα που θα κερδίζετε μελλοντικά μπορείτε να τα γράψετε στη διαθήκη σας, ώστε τα παιδιά σας και τα εγγόνια σας να συνεχίσουν να λαμβάνουν μετά θανάτου σας. Τα χρήματα που κερδίζετε είναι σε δολάρια Αμερικής. Το Victory 100 αυτόματα ανοίγει λογαριασμό ταμιευτηρίου και σας προμηθεύει με το Victory 100 Debit Card στο όνομά σας, που μπορείτε να τα αποσύρετε από οποιοδήποτε ATM ή τράπεζα σε οποιαδήποτε χώρα στον κόσμο βρίσκεστε, και επίσης τα κέρδη καταβάλλονται στο λογαριασμό σας κάθε Παρασκευή. Εάν δεν έχετε πιστεί όπως ήμουν και εγώ στην αρχή και παρακολουθώντας Victory 100 Rally στη Νότια Αφρική, 3 μήνες μετά τα εγγένεια των γραφείων τους, όπου άρχισε παγκοσμίως την 1η Αυγούστου του 2013 και ήδη έχει εξαπλωθεί σε 22 χώρες ανά τον κόσμο, κατάφερα να βγάλω μερικές φωτογραφίες με το κινητό μου από τις επιταγές που δόθηκαν με τα ποσά που έβγαλαν οι πρώτες που εντάχθηκαν στο Victory 100 σε διάστημα 3 μηνών. Ευχαριστώ τον φίλο μου που μου έδειξε το Victory 100, όπου βλέπω τα εξαιρετικά αποτελέσματα και το προωθώ με εμπιστοσύνη στους φίλους μου. Πολύ σύντομα θα βρίσκομαι και εγώ ανάμεσα με ένα μεγάλο ποσό χρημάτων στα χέρια μου. Και ποιος σε σταματάει να μην είσαι και εσύ ανάμεσά τους? Τι χρειάζεστε για να ξεκινήσετε? Πρώτον, email διεύθυνση. Δεύτερον, πιστωτική κάρτα.
και αν δεν έχετε κάρτα, ρωτήστε τον χορηγό σας σχετικά με την πληρωμή σε μετρητά. Όταν είστε έτοιμοι να ενταχθείτε, ζητήστε από τον χορηγό σας τη διεύθυνση της ιστιοσελίδας του Victory100, όπου μπορείτε να ενταχθείτε και η διαδικασία διαρκεί 5 λεπτά μόνον. Από εμένα αυτό είναι το τέλος της παρουσίασης, αλλά για εσάς μόνον η αρχή. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.